είπαμε, ταΐζουμε τα ψάρια για να πιάσουμε τα ψάρια. Αυτό δεν θα το θυμώσαι, δεν θα το ξεχάσετε ποτέ. Και γάρ απρεπές έχοντας ημάς τας Αγίας Γραφάς και την παρά του σωτήρος ελευθερίαν διδάσκεστε παρά του διαβόλου του μη τηρήσαντος την ιδίαν τάξη αλέτερα ανθετέρων φρονήσαντος. Είναι, λέγει, πολύ απρεπές. Έχουμε τις Άγιες Γραφές, μπορούμε να πάμε στην Αγία Γραφή να μάθουμε κάτι. Έχουμε την ελευθερία του Χριστού και να τρέχουμε να παίρνουμε πληροφορίες από το διάβολο. Τι θα γίνει? Αυτός ο οποίος δεν ετήρεσε την ιδία του τάξη, δηλαδή δεν έμεινε ούτε καν στην αγγελική του θέση, αλλά έγινε δαίμον, αυτόν θα πάμε να ερωτήσουμε. Λοιπόν, και στο σημείο, παιδιά, αυτό πάρα πολύ προσοχή. Ούτε κασέτες δαιμονισμένων θα ακούμε, ούτε τέτοιες κασέτες θα κυκλοφορούμε, θα το ξέρετε. Είδαμε ότι ο πνευματισμός παρουσιάζει αυτά τα περίεργα φαινόμενα, τα οποία, όπως ήδη κατά κόρον σας είπα, υπηρετούν δαίμονες και μόνον δαίμονες και όχι ψυχές και κοιμημένων ανθρώπων ή αγαθών ή πονηρών. Αλλά ο πνευματισμός όμως, παιδιά, προχωρεί πολύ περισσότερο. Δεν μένει σε αυτά που είπαμε μόνο, προχωρεί πολύ περισσότερο. Ίσως δεν σκεφτήκατε ή δεν ακούσατε ότι ο πνευματισμός είναι θρησκεία, και μάλιστα θρησκεία με ιδίαν διδασκαλία, και το χειρότερο, ότι επιζητεί να καταστρέψει τον χριστιανισμό, που οπωσδήποτε θανάσιμα τον μισεί, και τούτο είναι πολύ φυσικό, εφόσον ως αντίπαλό του ο διάβολος έχει τον Χριστόν, έχει τον Θεόν και τα έργα του Θεού, όπως είναι ο άνθρωπος. Από ένα συνέδριο πνευματιστών που έγινε το Σεπτέμβριο του 1960 στην Αγγλία, και που ήδη σε ένα παλιότερο θέμα μας είχαμε αναφερθεί, ελέγχθησαν τα εξής: ο πνευματισμός θα αποτελέσει πιθανώς την σωτηρία του κόσμου. Ο πνευματισμός, διαδίδων την γνώση του πνευματικού κόσμου, θα καταστρέψει μίαν ημέρα τα ανταγωνιζόμενα δόγματα των διαφόρων θρησκειών του κόσμου και θα τα ενώσει όλα εις ένα. Πολύ δε περισσότερο θα ήθελε να καταστρέψει τον χριστιανισμό, γιατί πρέπει να σας πω ότι όλα τα θρησκεύματα του κόσμου, εννοείται τα ειδωλατρικά θρησκεύματα, τα εγκόσμια θρησκεύματα, όπως είναι της Ανατολής, βουδισμός κλπ, όλα αυτά τα θρησκεύματα κατά κανόνα συνδέονται με τον πνευματισμό. Κατά κανόνα. Εμείς έχουμε σαν προπύργιο, θα λέγαμε, της Ορθοδοξίας, το Άγιον Όρος. Ξέρετε ποιο είναι το προπύργιο του βουδισμού? Το Νεπάλ. Ξέρετε πως οργιάζει εκεί ο πνευματισμός? Είναι αξιοσημείωτο και είναι πολύ φυσικό. Όλες οι φυσικές θρησκείες, αρχαίες ή νεότερες, έχουν συνδεθεί με τον πνευματισμό. Είναι τα θαύματα εντός αγωγικών αυτών των θρησκειών και δεν είναι τίποτε άλλο παρά έργα και ημέρες των δαιμόνων. Ο πνευματισμός λοιπόν είναι θρησκεία, και θρησκεία με δική της διδασκαλία. Ό,τι θα αναφέρομαι πιο κάτω, και είναι ανάγκη να τα ξέρετε αυτά για να μπορείτε να διακρίνετε. Ό,τι λοιπόν θα αναφέρομαι πιο κάτω είναι παρμένα από ένα βιβλίο που το έγραψε πνευματιστής. Δεν πήρα, όπως επί παραδείγματι, από το βιβλίο του Τρεμπέλα που αναφέρεται στον πνευματισμό. Βέβαια έχει πλουσία βιβλιογραφία που χρησιμοποιεί και μετά άνερη, αλλά πήρα ένα πνευματιστικό βιβλίο που κάποτε έπεσε στα χέρια μου. Είναι ενός
ιατρού Βασίλειος Τσινούκας λέγεται, και ο τίτλος είναι «Ο πνευματισμός επιστημονικός, θρησκευτικός, ηλιστικός και εχριστιανικέ εκκλησίες». Το βιβλίο αυτό στην πραγματικότητα είναι μία απάντηση προς την Ιερά Σύνοδο, διότι είχε γίνει ζήτημα τότε, όπως και μία απάντηση προς τον καθηγητή Τρεμπέλα, που αισθάνθηκαν οι πνευματιστές ότι εφήγησαν με το βιβλίο του Τρεμπέλα, του καθηγητού, που στρέφεται εναντίον των, με εκείνα τα οποία γράφει στο βιβλίο περί πνευματισμού. Έτσι παίρνω από εκεί ό,τι θα σας διαβάσω, και ό,τι και την ερχομένη φορά, γιατί τώρα η ώρα τελειώνει. Ο πνευματισμός διατείνεται ότι αποτελείται από 3 κλάδους. Των ηλιστικών, αυτοί κάνουν την διαίρεση, όχι εμείς. Η Ιερά Σύνοδος απαντάει, δεν υπάρχει διάκριση ανάμεσα σε αυτά. Ωστόσο λένε ότι διακρίνεται εις των ηλιστικών, των επιστημονικών και των θρησκευτικών πνευματισμών. Εις των ηλιστικών πνευματισμών είναι η κοινωνία με τα πνευμάτων, που ζητούνται εκεί καθαρά ηλιστική σκοπή, όπως πληροφορίες ποικίλης φύσεως, εμπορικής φύσεως, δικαστικής, ερωτικής κτλ. Ηλιστικός πνευματισμός είναι η κάθε μορφή μαντεία, το τραπεζάκι το πνευματιστικό κτλ. Ο επιστημονικός πνευματισμός είναι η προσπάθεια, προσέξτε, πειραματικής τοποθετήσεως της υπάρξεως της ψυχής, του προορισμού της και του βάρους της ψυχής. Μη σας κάνει εντύπωση, θα το δούμε λίγο πιο κάτω. Όπως και η μετενσάρκωση, η υλοποίηση, αυτά δήθεν υπάγονται εις των λεγόμενων επιστημονικών πνευματισμών. Αυτό το βιβλίο είναι εδώ, που το έχω μπροστά μου, που σας έκανα λόγο. Και έχουμε και των λεγόμενων θρησκευτικών πνευματισμών. Ο θρησκευτικός πνευματισμός είναι ο πλέον επικίνδυνος, διότι διαστρέφει τη χριστιανική διδασκαλία εις υπερθετικών βαθμών. Κατά κόρον ασχολείται με το Ευαγγέλιο, με την Αγία Γραφή, με σκοπό να παγιδεύσει αστήρικτες ψυχές, ό,τι έκανε η πεντίσκη των Φιλίππων. Ωστόσο, σκοπός του είναι να δίνει παρηγορία εις τους πενθούντες δια της επικοινωνίας με των δίθεν πνευμάτων των κεκοιμημένων προσφυλών των προσώπων. Κάπως άκουγε μια κυρία της αριστοκρατίας των Αθηνών, η οποία επαρηγορείται διότι εκαλείτο το πνεύμα του ανδρός της και μπορούσε να επικοινωνεί με αυτόν και έτσι να παρηγορείται. Την άκουσα με τα αυτιά μου. Αρκεί να αναφερθεί, παιδιά, ότι στην Αθήνα υπάρχει ένα σωματείο πνευματιστών με την επωνυμία ο Άγιος Νεκτάριος. Έπεσε στα χέρια με ένα δικό του βιβλίο και διατείνονται ότι επικοινωνούν με τον Άγιο Νεκτάριο οι άνθρωποι αυτοί. Αλλά επειδή το θέμα είναι πάρα πολύ σπουδαίο για τη διδασκαλία του πνευματισμού, πρώτο ο Θεός, παιδιά, θα συνεχίσουμε την ερχομένη Κυριακή.